για να το ξαναπάμε λίγο πάλι από την αρχή, ψάχνουμε τον ήχο όπως κάνει το καράβι όταν έρχεται, σωστά? Λοιπόν, όταν θα ακούς τον ήχο θα σηκώνεις το πράσινο χεράκι, εντάξει? Και στο υπόλοιπο, τι θα κάνεις? Θα σηκώνεις το κόκκινο, ναι? Ναι, λοιπόν, πάμε. Μπράβο. Μπράβο, πρόσεχε, μην τραυματιστείς. Πολύ καλός. Μπράβο. Τώρα πάμε σε συλλαβές. Ναι. Βα. Βα. Μπράβο. Δο. Δο. Μπράβο. Βι. Βι. Ναι. Δε. Δε. Πολύ σωστός. Δι. Δι. Πολύ σωστός. Βε. Βε. Μπράβο. Δου. Δου. Τέλεια. Βου. Φίλε, είναι το βου. Βου. Τι είναι, σωστό ή λάθος? Σωστά. Πολύ σωστά. Και ένα τελευταίο. Δα. Δα. Σωστό ή λάθος? Σωστό. Κοίταξε με λίγο γιατί σε έχει απορροφήσει το παιχνιδάκι. Θα το πω άλλη μία, ναι. Δα. Δα. Είναι λάθος. Πάρα πολύ καλός, φίλε.